για τη σημερινή εκδήλωση. Είμαστε το κίνημα Ενάντια στο Μνημόνιο. Έχουμε ασχοληθεί με το ζήτημα με τα τέλη κυκλοφορίας, με την κατάθεση του 1 ευρώ, καθώς επίσης και με το χαράτσι από πέρυσι. Και στα πλαίσια αυτής της γενικότερης αντίδρασης που κάνουμε και ενάντια στο Μνημόνιο και όλα αυτά τα μέτρα που έχουν περάσει, κάνουμε και αυτή τη σημερινή εκδήλωση. Καλεσμένοι σήμερα είναι ο κύριος Κασιώτης, δικηγόρος από Αθήνα, είναι ο κύριος Χατζής, είναι από Μεσολόγγι, είναι μέλος του κινήματος με τα τέλη κυκλοφορίας, και ο κύριος Γιακουμής, που είναι από Πάτρα, είναι ιατρός και είναι στο κίνημα των πληρώνων. Να πούμε πριν ξεκινήσουμε ότι η δράση μας δεν βασίζεται μόνο στο νομικό πλαίσιο, έτσι, βασίζεται και στο κλιματικό. Δηλαδή, όσο περισσότερο συμμετέχει ο κόσμος στις κλιματικές δράσεις, τόσο περισσότερη δυναμική και αποτέλεσμα θα έχει και στο νομικό. Είχαμε τις περσινές νίκες που κάναμε με το χαράτσι, που δεν καταφέραμε και δεν διέκοψαν σε κανένα το ρεύμα που δεν είχε πληρώσει χαράτσι. Και μετά από τις τοποθετήσεις που θα κάνουν οι παρευρισκόμενοι εδώ, θα ακολουθήσει η ελεύθερη συζήτηση, θα γίνουν ερωτήσεις και επίσης θα οργανώσουμε την αντίσταση για τα μετέπειτα. Τι κάνουμε από εκεί και στο εξής.